Υπάρχουν πολλοί μύθοι γύρω από τις τεχνητές οδοντοστοιχίες. Ας δούμε τι ισχύει πραγματικά. Οι στερεωτικές κρέμες δεν είναι ασφαλείς στη χρήση. Αυτό είναι μύθος. Λόγω αυτής της πεποίθησης, πολλοί αποφεύγουν το καλό φαγητό και την παρέα, ενώ στην πραγματικότητα όλοι μπορούν να ζουν τη ζωή τους στο έπακρο. Η στερεωτική κρέμα Κορέγκα είναι ασφαλής στη χρήση και η αποτελεσματικότητά της υποστηρίζεται από εκτεταμένες κλινικές μελέτες. Οπότε φάε ξανά με σιγουριά, γνωρίζοντας ότι είσαι σε καλά χέρια. Ας δούμε άλλη μια περίπτωση. Κάποιοι μπορεί να πιστεύουν πως οι οδοντίατροι δεν συστήνουν τη χρήση στερεωτικής κρέμας. Και αυτό είναι μύθος. Οι οδοντίατροι είναι ειδικοί. Ρώτησε και εσύ τον δικό σου σχετικά με την χρήση προϊόντων τεχνητής οδοντοστοιχίας. Η Κορέγκα, η νούμερο 1 μάρκα στη φροντίδα τεχνητής οδοντοστοιχίας, έχει σχεδιαστεί σε συνεργασία με οδοντιάτρους ώστε να υποστηρίζει σωστά όλους τους τύπους τεχνητής οδοντοστοιχίας και να προσφέρει 5 φορές καλύτερη προστασία από την εισχώρηση τροφών. Συνέχισε να χαμογελάς με αυτοπεποίθηση. Απόλαυσε τη ζωή με χαμόγελο παρέα με την Κορέγκα, τη νούμερο 1 μάρκα που συνιστούν οι οδοντίατροι για την φροντίδα της τεχνητής οδοντοστοιχίας.